εξούδα ο αριθμός των ανθρώπων είναι πολύ μεγαλύτερος. Ναι, δεν μπορεί να, εννοείται, ναι, να αντιμετωπιστεί με την ίδια διαδικασία. Πρέπει να πάρθει κάποια απόφαση συμβουλίου, νομίζω. Να δούμε πώς θα το αντιμετωπίσουμε. Εγώ διέγνωσα την ανάγκη να αδειάσει ο χώρος της Ούδας από την άνοιξη. Γιατί έβλεπα και το ζήτησα τότε, γιατί έβλεπα όλα αυτά τα περιστατικά που έχουν γίνει το καλοκαίρι. Μπορούσα με τη λίγη εμπειρία που έχω αποκομίσει να δω ότι η κατάσταση θα χειροτέρευε. Πλέον, χθες όλο αυτό ξεκίνησε από τη Μπόρα. Βράχηκαν 200-300 άνθρωποι ξαφνικά, αναστατώθηκαν και είχαμε τα γεγονότα που είχαμε. Η σούδα δεν πρέπει να χρησιμοποιείται άλλο. Είναι επικίνδυνη. Σύμφωνοι, αλλά για να αδειάσει η σούδα πρέπει να έχει πάρθει απόφαση πού θα πάνε αυτοί. Για να αδειάσει η σούδα πρέπει να πάρθει απόφαση να δούμε πού θα πάνε. Και να φτιαχτεί αυτό που θα πάνε, έτσι δεν είναι. Πώς θα γίνει. Εγώ όταν το διάγνωσα, θεώρησα δεδομένο ότι έχουμε να βάλουμε απέναντί μας μια συμφωνία Ευρωπαϊκής Ένωσης Τουρκίας που όσο και αν θέλουμε να τη σπάσουμε, θέλει κάποιο χρόνο. Δεν είναι κάτι που μπορεί να το πετύχουμε αύριο. Γι' αυτό το λόγο πρότεινα να δημιουργηθεί ένας χώρος εκτός πόλης, θα είναι ασφαλής και για τους πολίτες και για τους ίδιους τους πρόσφυγες και μετανάστες και παράλληλα όλοι μαζί την επόμενη μέρα να αρχίσουμε να διεκδικούμε την εκένωση του νησιού και τον αριθμό που θέλουμε και θεωρούμε εφικτό να φιλοξενήσουμε. Από εκεί και πέρα υπάρχουν οι φωνές που λένε ότι πρέπει να ξεκινήσουμε άμεσα τη διεκδίκηση να απομακρυνθούν αυτοί οι άνθρωποι από το νησί. Παρ' όλα αυτά νομίζω ότι οι συνθήκες είναι δύσκολες ήδη και πρέπει να πάρουμε αποφάσεις. Νομίζω ότι όλοι πρέπει να συμφωνήσουμε. Πάντως το Συμβούλιο μέχρι τώρα απόφαση δεν έχει πάρει. Όχι, γι' αυτό και καλούμαστε τη Δευτέρα να συζητήσουμε για το αν πρέπει να κλείσει η σούδα. Μα το αν πρέπει να κλείσει η σούδα είναι αυτονόητο. Είναι σαν να λέμε να κάνουμε δημοψήφισμα. Είναι το πρώτο βήμα όμως. Μα για να κλείσει πρέπει. Με συγχωρείς, για να πούμε ότι κλείνει η σούδα, που δεν νομίζω να υπάρχει ένας που διαφωνεί. Συμφωνώ. Τι νόημα έχει να πούμε κλείνει η σούδα. Πρέπει να πούμε πρώτα πού θα πάνε για να κλείσει η σούδα. Ακριβώς. Άρα το Συμβούλιο αποφασίζει. Πρέπει να ορίσει και μια καταληκτική. Για να μην γελιόμαστε δηλαδή. Πρέπει να ορίσει και μια καταληκτική ημερομηνία το Συμβούλιο για την ημέρα που θα γίνει η εκένωση της Σούδας. Από εκεί πέρα πρέπει να. Πρώτα πρέπει να ορίσει η ημερομηνία πότε θα γίνει αυτό που θα πάνε αυτοί. Πρέπει να αποφασίσουμε και με ποιο τρόπο θα φύγουν. Γιατί αυτή τη στιγμή λέμε να διεκδικήσουμε το να σπάσει η Συμφωνία Ευρωπαϊκής Ένωσης Τουρκίας ή να διεκδικήσουμε από την ελληνική κυβέρνηση μονομερώς να τους μεταφέρει στην Αθήνα ή δεν ξέρω εγώ τι. Αλλά έχουμε ήδη μια επικίνδυνη κατάσταση μες στην πόλη μας. Πρέπει να πάρουμε αποφάσεις, να δούμε πώς θα το αντιμετωπίσουμε.